πρώτης τρίτης υποδρομία καθαρόμωση που στρώνει τον νικητές μιας υποδρομίας θα διαγωνιστούν στις 2.100 μέτρα. Με τον αριθμό 8 η Dirty Diana. 3 ο Ακάμαντας. 10 η Ηλία Σμιθ. 6 ο Shining Star. 7 η Ανδρομάχη. 4 ο Ντάκο. Ο Μίτσος με τον κύριο Σταυράκη δίνει οδηγίες για τον Ακάμανταν στο Ζιντήλι. Ο Μάκης Νεοφίτου δίνει οδηγίες για τον Shining Star στο Λέντερι. Ο Παπαϊωάννου για την Dirty Diana δίνει οδηγίες στο Δημητράκη Σαγαλή. Ο Λοΐζος Γεωργίου για τον Τάκο με τον κύριο Γεωργίου στο Γιωργάκη Γεωργίου. Για τον Ανδρομάχη ο Χατζίπαναης με τον κύριο Ηλιάδη στον Άνδρον Ιακώβου και για τον Ηλία Σμιθ στον Χριστοφόρο αντί του Γάμμα Δημοσθένους. Ο Περατίκας για τον Χαβάη Σίγκερ με τον κύριο Χάρη Θεοχάρους εις τον Άνδρον Ευσταθίου. 2 ο Legend. Ο Ερτήλ με τον κύριο Παπαχριστοφόρου για τον Legend στον Τζετίν. Ο κύριος Σοκράτης Ηλιάδης αναμένει το Σπύρο Ελευθερίου με τον Πέππον για τον Πολυδεύκη. Και τα άλογα στο Στίβον ο Shining Star με τον Λέντερι. Η Ανδρομάχη με τον Άνδρον Ιακώβου. Ο Legend με τον Τζετίν. Ο Χαβάη Σίγκερ με τον Άνδρον Ευσταθίου. Η Σαλαμίνα με τον Μακάι. Η Dirty Diana με τον Δημητράκη Σαγαλή. Ο Ηλίας Σμιθ με τον Χριστοφόρο αντί του Γάμμα Δημοσθένους και ο Ντάκο με τον Γιωργάκη Γεωργίου. Ο Ακάμαντας με τον Ζιντήλι. Ο Πολυδεύκης με τον Γιάνγκο Μπέπχον. Και τα άλογα κατευθύνονται προς το μηχάνημα κινήσεως στις 2.100 μέτρα, όπου πρώτος θα πάρει τη θέση του Ακάμαντας, θα ακολουθήσει στο 2 η Σαλαμίνα, στο 3 ο Ντάκο, στο 4 ο Χαβάη Σίγκερ, στο 5 ο Ηλία Σμιθ, στο 6 Dirty Diana, στο 7 ο Legend, στο 8 η Ανδρομάχη, στο 9 ο Shining Star και τελευταίο στην εξωτερική ο Πολυδεύκης. Οι δύο άλογα βρίσκονται πλησιών του μηχανήματος εκκινήσεως στις 2.100 μέτρα και αναμένουν τον αφέντη να τα καλέσει για να πάρουν τις θέσεις τους. Και η Σαλαμίνα. Και ο Πολυδεύκης είναι στο μηχάνημα, όλα είναι έτοιμα για την εκκίνηση. Είναι η υποτελετικά στα Φερντών Start Orders.
Δεγιαρόφ εδώ της κίνησης και τον όμιλο οδηγεί ο Ακάμαντας. Και ακολουθεί δεύτερη Ταγιάννα. Ο Shining Star με δεύτερη Ταγιάννα Ακάμαντας και ακολουθεί ο Ντάκο. Shining Star, δεύτερη Ταγιάννα Ακάμαντας, Ντάκο, Χαβαϊσίγκερ, η Σαλαμίνα, η Ανδρομάκη. Ένας τελευταίος στην κοινωνία με τον Λέτερ. Πάντοτε τώρα οδηγεί η δεύτερη Ταγιάννα και ακολουθεί ο Shining Star, ο Ντάκο, ο Ακάμαντας, ο Χαβαϊσίγκερ, η Σαλαμίνα, η Ανδρομάκη, ο Πολυδεύκης, ο Λένιαν και τελευταίος είναι ο Ηλίας Σμιτ. Δεύτερη Ταγιάννα και Shining Star, ο Ντάκο και ο Ακάμαντας, η Σαλαμίνα και ο Χαβαϊσίγκερ, Ανδρομάκη και ο Πολυδεύκης. Και η δεύτερη Ταγιάννα είναι 6 μήκη μπροστά από τον δεύτερον Ακάμαντα τώρα. Δεύτερη Ταγιάννα και Ακάμα. Στην τρίτη θέση είναι ο Ντάκο και ακολουθεί ο Πολυδεύκης. Δεύτερη Ταγιάννα και Ακαμαντάς ο Πολυδεύκης. Και 800 μέτρα πριν από το τέρμα η δεύτερη Ταγιάννα με τον Ακάμαντα, τον Πολυδεύκη και την Ανδρομάκη. Ακάμας τώρα, Ακάμας και Πολυδεύκη. Τελική ευθεία. Ακάμας και Πολυδεύκη, Πολυδεύκη και Ακάμας. Πολυδεύκη και Ακάμας και Ανδρομάκη. Και ξαναδίδει ο Ακάμαντας από την εσωτερική. Ακάμαντας, Πολυδεύκη και Ανδρομάκη. Και ο Ακάμαντας με τον Πολυδεύκη και την Ανδρομάκη. Ακάμαντας λοιπόν. Και τον όμιλον οδηγεί ο Ακάμαντας και ακολουθεί δεύτερη Ταγιάννα. Ο Shining Star με δεύτερη Ταγιάννα Ακάμαντας και ακολουθεί ο Ντάκο. Shining Star, δεύτερη Ταγιάννα Ακάμαντας, Ντάκο, Χαβαϊσίγκερ, η Σαλαμίνα, η Ανδρομάκη. Ένας τελευταίος στην κοινωνία με τον Λέτερ. Πάντοτε τώρα οδηγεί η δεύτερη Ταγιάννα και ακολουθεί ο Shining Star, ο Ντάκο, ο Ακάμαντας, ο Χαβαϊσίγκερ και ξαναδίδει ο Ακάμαντας από την εσωτερική. Ακάμαντας, Πολυδεύκης και Ανδρομάκη. Και ο Ακάμαντας με τον Πολυδεύκη και την Ανδρομάκη. Ακάμαντας λοιπόν. Ο Ακάμαντα νικητής της τρίτης υποδρομίας με δεύτερον τον Πολυδεύκη, στην τρίτη θέση την Ανδρομάχη και στην τέταρτη τον Χαβαϊσίγκερ. Και βλέπουμε εδώ τον Ακάμαντα με τον Ζιντήλι με 2.24.24. Κοντά ο προπονητής του Μίτσος. Ο ιδιοκτήτης του ο κύριος Δάκης Σταυράκης. Και ο πρόεδρος της Λέσχης Υποδρομιών ο κύριος Γεώργιος Σταυράκης. Οδηγείται ο Ακάμαντας στο χώρο του ζυγιστηρίου, έχει πληρώσει το απλούν 30 σεντ, το δίδυμο με τον Πολυδεύκη 30 σεντ, το τρίο με την Ανδρομάχη 2 λίρες και 30 σεντ και το σύνθετο με την προηγούμενη υποδρομία 2 λίρες και 40 σεντ.